γνώρισα πρώτα τον πατέρα μου. Ναι. Τραβάει τώρα. Ναι. Είναι ο δεσμός μου. Και αυτή είναι η γκόμενά μου. Ωραία γκόμενα. Και αυτή Ναι. μου τον πήρε. Αυτή είναι η άλλη μου γκόμενα. Α, έχουμε πολλές. Ποιας γκόμενας? Ποιας γκόμενας όμως? Και αυτός είναι ο δικός μου έρωτας. Τάχα μου δείχνε. Ο παραγιός. Τράβα και την Και κυρία. εγώ θα τον κλάψω. Η μυρολογίστρα μου. Και ο καμέραμαν αφήνει το σοκολατάκι. Ξεχάσατε το Ο Λευτέρης. Ο αρχιμαφιόζος της υπόθεσης. Αυτός εδώ είναι πολύ βρώμικος. Το βλέπω στα μάτια Μακριά του. να φύγει η κάμερα από μένα, δεν με συμφέρει. Λοιπόν, Σήμερα θα γυρίσουμε τη θεατρική παράσταση Μπαμπά μην ξαναπεθάνεις Παρασκευή. Μια παράσταση με πολύ γέλιο Κόφτατε το λόγο, Μη λες μεγάλα λόγια, από το Μορφωτικό θα τα πούνε οι Πολιτιστικό θετές μετά. Σύλλογο Μυρναίων Μικρασιατών Ξετά Παθηλάκου με Παθηλάκου. δύο Έτος κάπα. ιδρύσεως 1978. Αυτός είναι ο άλλος πληθυσμός. Ψέματα είναι τελικά όμως. Τελικά. Πούλαγε αγάπες. Του πούλαγα αγάπη για να του κλέψω το άγαλμα. Να του πει που είναι το άγαλμα. αφού δεν το έκανες γιατί να του κλείψεις την κόμενα. Είναι αρχαιολόγος γι' αυτό. Θα πεθάνω. Θα πεθάνει Το ξέρω, το μάθα χθες. Είναι και η δικιά μου. Άσε. Σε αυτό το έργο περισσότεροι πεθαίνουν. Γι' αυτό λέει. Κυρίες και κύριοι, σε λίγο η παράσταση αρχίζει. Παρακαλώ, απενεργοποιήστε τα κινητά σας τηλέφωνα. Εντάξει, έβαλες παντού. Δεν άφησα κολόνα για κολόνα. Αλλά κάνω τώρα τις λαμαρίνες στο Παναγιώτη. Πάντως, κύριε Ματούλα, όλο το χωριό το κλείνει αφεντικό. Και πάρε και το καπάκι της κάσας από εκεί, θα το δούνε τα κορίτσια να τους έρθει τα πλάσ. Μάλιστα. Είστε κάτι μπρώμα, έχει λυσάξει από το πρωί, δεν μπορώ να την ακούω. Ματούλα, Έλα. σε να καλήσουμε για αύριο. Αυτή είναι. Δηλαδή την έχω για τον τάφο. Καλά, πάω στο χωριό, να της βάλω κάτω. Και γρήγορα, Λευτέρη, δεν θα προλάβουμε τίποτα. Φώναξε τη Μητρούλα από απέναντι, να πάρω ένα χεράκι. Ξέχαστε την Μητρούλα. Έχει την κόρη της προτινόμενη στο χέρι τώρα και δεν μιλιέται. Ή και εγώ, πολλά προτινόμενη. Τα σκάφωσε με την κοσμοθεώρια της κοκκίνου και την εβγάλανε για αποχώρηση. Μου τελική δεν κοιτάει το χαλιά. Πες το ψέματα. Τράβα στο σαφάρι, βαρκιά μου. Ξέρεις και κοτσάπα. Στην κοκκίνου στην ησυχία της. Σήκω τώρα Λευτέρη μου μακιά συζήνη. Ναι. Σε ευχαριστούμε, Ευάγγελη. Ζωή σε εσάς. Ναι, κάτσε μια στιγμή να τη ρωτήσω. Ματούλα! Ο Παντελής ρωτάει για την κονιάκ, πεντάρι τριάρι.